Λοιπόν, καλησπέρα, τι κάνετε, καλό μήνα. Καλό μήνα, παιδιά. Καλό Πάσχα, αν και έχει περάσει. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε ένα walkthrough από το Outlast. Takis the Greekman μαζί με τον φίλο μου τον Greek Gamer. Καλησπέρα, παιδιά, και από μένα. Τι κάνετε? Αυτό θα είναι το πρώτο επεισόδιο. Θα κρατάει το κάθε βίντεο κάπου κοντά στα 30-40 λεπτά. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Παιδιά, να περιμένετε και από το κανάλι μου να έχω διάφορα βιντεάκια με το Greekman. Και θα ξεκινήσουμε τώρα το υπέροχο game, το Outlast. Σύντομα θα έχουμε και άλλα games και το καλοκαίρι προβλέπετε να αγοράσουν και PlayStation 4, περισσότερα βίντεο, περισσότερα walkthrough. Καταλαβαίνετε. Και πάρα πολλά άλλα. Απλώς κάνω μια νέα αρχή βασικά με το Outlast λόγω ότι βλέπουν αρκετοί. Έχω μπει και σε διάφορα streams από άλλους streamers του Twitch και γενικά και βλέπω διάφορα από το πώς παίζουν, το πώς είναι τα παιδιά που το βλέπουν, το πώς γελάνε όταν τρομάζει ο άλλος και αυτό. Όχι, εμείς σήμερα δεν θα τρομάξουμε πολύ, πιστεύω, γιατί το έχω τερματίσει αρκετές φορές. Απλώς ήθελα σαν εμπειρία να κάνω και εγώ ένα walkthrough για να δω το πώς θα είναι, ρε παιδί μου, πώς θα Τάκη, φτιάξε ρε φίλε λίγο το μικρόφωνο σου, δεν ακούγεσαι μακριά και δεν θα σε ακούνε ο κόσμος. Βασικά όχι, μια χαρά ακούγομαι εγώ, ρε. Ωραία, απομακρύνεσαι γι' αυτό λίγο, δεν. Εσύ, εντάξει. Και ωραίος. Και απλά θέλω να δοκιμάσω μια εμπειρία, να δω το πώς είναι να με βλέπω και εγώ, να μιλάω, να με ακούω, το πώς παίζω, είναι... Πάει αλυσίδα το πράγμα. Τώρα παιδί και σε λίγες μέρες βγαίνει το DLC, το story, το Outlast που ονομάστηκε Whistleblower. Οπότε θα περιμένετε και walkthrough και από το νέο Outlast. Ας τελειώσουμε πρώτα αυτό με το καλό. Ναι, αλλά εντάξει το DLC θα το κάνω κανονικά, δηλαδή χωρίς να το έχω παίξει. Δηλαδή μόλις το πάρω θα ξεκινήσω να κάνω walkthrough και όση ώρα κρατήσει, ρε παιδί μου. Για να κρατήσει και πιο πολύ ώρα, να έχει πιο πολύ φάση, λίγο τρόμο, λίγο απ' όλα. Θα θέλαμε λίγο να τρομάξουμε μαζί σας. Εντάξει, απλώς αυτό να ξέρετε, θα το περάσω όχι λίγο γρήγορα, δεν το λέω γρήγορα. Λίγο απ' όλα, όχι κανονικά, ούτε περπατώντας και αυτά. Λίγο speedrun και έτσι. Παιδιά, μας επιτρέπετε να βρίζουμε? Τώρα... Τι ρωτάω? Βρίζε ρε μαλάκα, τώρα... Ρωτάς το αν επιτρέπεται. Μας κάνει καμία καταγγελία του YouTube. Πλάκα κάνω. Μην το δοκιμάσετε όσοι έχουν PlayStation 4. Αλήθεια σας το λέω, μην το δοκιμάσετε να το παίξετε σε Insane Nightmare. Παιδιά, πραγματικά μην το παίξετε, παιδιά. Θα σπάσετε το PlayStation μαζί με την τηλεόραση. Βασικά... Να σας το περιγράψω. Που είμαι και έμπειρος κιόλας και έχω και PlayStation 4, λοιπόν, το Insane, παιδιά, ξεκινάς κανονικά με τον δημοσιογράφο από το αυτοκινητάκι, πας στο Asylum, αλλά να ξέρετε, παιδιά, έχετε 2 μπαταρίες. Δεν μπορείτε να πάρετε περισσότερες, μέχρι 2. Μπορείς να πάρεις μόνο 2 μπαταρίες, ακούς, 2 μπαταρίες μονάχα. Δηλαδή, χαλάς παραπάνω από 10 μπαταρίες σχεδόν σε όλο το game για να το περάσεις. Δηλαδή, όσα παίξω και να το ξέρεις. Όσα παίξω και να το ξέρεις, χαλάς το πολύ 2 μπαταρίες. 10 μπαταρίες, sorry και λέω 2. Φαντάσου δηλαδή με 2 δεν πρέπει να χαλάσεις σχεδόν σε κάθε που θα περνάς, πρέπει να χαλάσεις το πολύ 1 μπαταρία για να μπορείς να βρεις την άλλη που είναι αρκετά δύσκολα.
Ακριβώς, παιδιά, αυτό. Και το θέμα είναι, άμα χάσει μια φορά, σε ξαναπάει πίσω από εκεί πέρα που μπαίνεις μέσα στο Asylum. Ναι, Αυτό είναι τρικέ. αν το παίξετε στο Insane θα σας πάει ξανά πίσω από εκεί που το ξεκινήσατε. Ακριβώς. Ξανά πίσω από εκεί που το ξεκινήσατε. Δηλαδή και στο τέλος να είσαι και να χάσεις. Χοντρός είναι αυτός. Ναι. Στα κλάνα. Και στο τέλος να είσαι και να χάσεις, θα σε ξαναπάει πίσω στην αρχή στο Insane. Μπορείτε απλά να το παίξετε στο Nightmare που είναι ακριβώς το ίδιο, απλώς δεν σε ξαναπάει πίσω στην αρχή. Και να ξέρετε, παιδιά, μία γροθιά να φάτε από το Φακλάνα, χοντρός αυτός ο καραφλός, ο μεγαλός όμως. Μία να φας από αυτόν έχει σβήσει. Επίσης μία να φας και από το γιατρό, μία να φας και από το φάντασμα, από τους απλούς πρέπει να φας δύο. Δύο και... Δηλαδή πιστεύω ότι για να παίξεις Insane ή Nightmare πρέπει να είσαι αρκετά καλός. Πρέπει να πάρεις κάποια. Ναι, πρέπει να πάρεις πρώτον να έχεις λεξοτανίλ δίπλα που είναι για τα νεύρα. Ακριβώς. Πρέπει να πάρεις ένα τέτοιο μαζί σου να έχεις σίγουρα, γιατί πιστεύω ότι όχι μόνο θα το χρειαστείς, θα σου βγει η πίστη πραγματικά. Επίσης να έχεις κάνα 2-3 PlayStation 4 δίπλα σου, γιατί άμα νευριάσεις πάρα πολύ, τραβάς καμιά γροθιά, πάει το σύστημα, σκουπίδια, βάζουν τα άλλα. Εμένα είναι το πρώτο μου walkthrough που κάνω και προτίμησα να ξεκινήσω με το Outlast λόγω ότι είναι ένα αρκετά καλό horror game και έχω μάθει βασικά, έχω ψαχτεί στο ίντερνετ και έχω δει ότι είναι, όχι ίσως, είναι από τα καλύτερα horror games που έχουν βγει. Και Για μας είναι το καλύτερο. για μας βασικά είναι το καλύτερο, αλλά όχι μόνο για μας, έχω μπει και σε άλλα streams που παίζουν Outlast. Και επίσης σε άλλο εξίσου καλό παιχνίδι είναι και το Daylight που είναι και αυτό horror game, αλλά κάποια στιγμή αν καταφέρω και το κατεβάσω θα κάνω και εκεί walkthrough, θα είναι πρώτη φορά αυτό το παίζω εννοείται. Και είναι και το Amnesia που είναι και αυτό εξίσου πολύ καλό game horror. Πάρα πολύ, Τάκη, το είχα δει σε trailer στο Δεν το μπορώ αυτό, πραγματικά αυτό που πετάγονται πάνω σου, ειδικά στο PC που πρέπει να κουνάς το ποτήρι σαν καθυστερημένο, δεν το μπορώ εκεί. Ενώ στο PlayStation 4 μπορεί να πας και στην τουαλέτα που λέει ο λόγος, πάνω σου και να μην κάνει τίποτα. Ναι, δεν κουνάς τίποτα στο PlayStation 4, αυτό είναι το καλό. Πραγματικά αυτό το παιχνίδι δεν το ήξερα στην αρχή και μου λέγανε Outlast και λέω ότι είναι αυτή η μαλακία. Αλλά μόλις το έπαιξα, πραγματικά με ενθουσίασε αρκετά πάρα πολύ. Με ενθουσίασε τα μάλα. Ναι, εκτός ότι τρόμαξε ρε παιδί μου, εντάξει. Παιδιά, εγώ όταν έπαιξα το Atlas, γιατί το έπαιξα 5 Φεβρουαρίου την ίδια μέρα, έτσι. Και άρχισα να κάνω live stream μαζί με τα παιδιά, κατάλαβε, έπαιξα 2,5 ώρες περίπου. Το φτάσαμε αρκετά μακριά, δεν μπορούσα πραγματικά να βγω κάτω από το κρεβάτι. Ήμουν κάτω από το κρεβάτι στον υπόνομο, που θα πάει σε λίγο Τάκης. Ήμουν κάτω στον υπόνομο και δεν ήθελα να βγω κάτω από το κρεβάτι. Μου λέγανε βγες, θα φύγουμε, βγες, και δεν έβγαινα. Το λέγαμε συνέχεια, βγες, ένα παιχνίδι είναι. Όχι, εδώ θα κάτσω λέει μέχρι να φύγει. Ήταν σε φάση ρε παιδί μου, βγαίνω θα με φάει, άντε βγαίνω και μετά ξανακρύβομαι. Αυτή είναι η μαλακία. Αυτό ακριβώς είναι η μαλακία, αυτό ακριβώς. Μιλάμε παιδιά, κατέβαζα την περίοδο της ζωής μου, παιδιά. Κατέβαζα την περίοδο της ζωής μου. Θέλω να δω τώρα πώς είναι το καινούριο το Outlast. Πιστεύω πως το καινούργιο DLC του Δωρή θα είναι ένα καταπληκτικό παιχνίδι. Αν όντως ισχύουν αυτά που λένε ότι θα είναι αυτός ο οποίος έστελνε μηνύματα σε όλους τους δημοσιογράφους να πάνε στο Asylum. Μισό Τάκη να τους πούμε για το τέτοιο. Ναι, να τους το πω. Μισό λεπτό παιδιά, γιατί το έχω γραμμένο να σας το... Το θυμάμαι. Να ξέρετε ότι το καινούριο DLC, μάλλον από ό,τι ακούγεται στο ίντερνετ, θα είναι... Στο ίντερνετ πάντα έτσι, στο ίντερνετ πάντα, θα είναι πάλι στο Asylum, απλώς με διαφορετικές σκηνές και ο πρωταγωνιστής αυτή τη φορά θα είναι αυτός ο οποίος έστειλε μήνυμα σε αυτόν τον δημοσιογράφο για να πάει στο Asylum, δηλαδή θα είναι και καλά αυτός που
Και δεν θα κάνουμε spoiler τώρα το παιχνίδι, τι γίνεται στο τέλος κτλ. Δεν θα κάνουμε spoiler τι γίνεται, απλώς να ξέρετε ότι στο καινούργιο DLC θα είναι αυτός. Αυτός που τους έστειλε εδώ πέρα, Τρέχα. αυτός θα είναι και στο game. Και από ό,τι βλέπω με τα σημεία και με αυτά που έχει στο καινούργιο DLC, είναι πολύ πραγματικό. Παιδιά, θα είναι γενικά, μπορεί νομίζουμε, θα είναι και στο βουνό κάποια. Επίσης, θα είναι καινούργιες σκηνές, καινούργιοι εχθροί, καινούργιοι κακοί, δηλαδή καινούργιες παγίδες. Ο πρωταγωνιστής μας θα είναι να σου το πω, αυτός που θα έχουμε τώρα στο καινούργιο του DLC, το Whistleblower. Θα το λένε Waylor Park, καινούριος πρωταγωνιστής. Waylor Park. Θα χαμηλώσουμε λίγο τα sounds για να μπορεί να ακούγεται και ο Greek Gamer. Πιστεύω για όσους δεν έχουν παίξει το Outlast και το βλέπουν έτσι σε μια γρήγορη φάση όπως το παίζω εγώ και λένε «Α, εντάξει, δεν είναι τίποτα, πραγματικά επιχειρήστε το, θα βάλω κάτω στο description και το link από που το κατεβάζεις». Από το Pirate Bay, από το Pirate Bay. Ναι, θα σας βάλω και πιο φάκελο ή βασικά δεν χρειάζεται να σας πω, θα απλώς χρειάζεται το Power ISO ή το Diamond Tools για να μπορείτε να το ανοίξετε όπως πρέπει. Και άμα έχετε παιδιά πάρα πολύ καλό PC, μπορείτε να το παίξετε σε full senses και θα είναι μια χαρά, ωραία γραφικά, στο PS4. Το έχω δοκιμάσει να το παίξω σε full graphics. Είναι πραγματικά υπέροχο, απλώς επειδή δεν έχω καλή κάρτα γραφικών και δεν μπορώ να το παίξω σε full settings, το παίζω σε normal. Είναι πάρα πολύ όμορφο παιδιά. Οπότε φανταστείτε σε normal να το παίζω τόσο όμορφα για μένα, δηλαδή φανταστείτε στα high ή στα ultra που υπάρχει σε κάποια PC που τα έχει σε ultra γραφικά, πώς θα είναι, πώς θα φαίνεται ο υπόνομος, το οτιδήποτε κάνεις μέσα στο game. Επίσης παιδιά, άμα θέλετε να παίξετε το παιχνίδι νύχτα, που καλύτερα να το παίζεις πάντα νύχτα, έτσι. Ναι. Γιατί εμείς αυτή τη φορά το κάνουμε νύχτα, το παιχνίδι είναι νύχτα, έξω είναι νύχτα. Ναι, είναι νύχτα έξω και θέλω να σας πω να πάρετε ό,τι έχετε βασικά. Άμα έχετε ένα καλό set ακουστικών όπως είναι τα Razer Kraken Pro, το οποίο μπορείτε να βρείτε στο κανάλι μου για την άποψή μου, τα φοράω αυτή τη στιγμή. Νιώθεις τον ήχο όταν σου πετάγεται ένας μαλάκας, ένας παπάρας. Πώς είναι το 3D που βλέπεις, παιδί μου, που είναι σαν μέσα ακριβώς, στο game, ο ήχος είναι 3D, ακούγεται στα αυτιά σου. Παιδιά, είναι ο ήχος κρυστάλλινος και ακούς τον κάθε πούστη να σε κυνηγάει. Παιδιά, πραγματικά είναι... νιώθεις εμπειρία, νιώθεις την εμπειρία. Ξέρεις τι, εδώ πέρα αν θυμάμαι καλά, τώρα θα δεις. Αυτός εδώ πέρα που είναι πάνω, πάει και γαμάει το νεκρό. Δεν ξέρω, θα το τραβήξω τώρα με την κάμερα να δεις ότι όντως το γαμάει το νεκρό. Να, δες εδώ. Είναι ψυχανόμαλος, ρε. Να, και τραβείται πίσω, ρε φίλε. Ωραία, το διακόψουμε πάνω στο γαμίσι. Εντάξει, τώρα δεν μπορείς να πεις ότι αυτός που σκέφτηκε το game σκέφτηκε να βάλει ένα ψυχάκι να γαμάει ένα νεκρό, ακούγεται λίγο... Η Red Barrel, Η Red Barrel να... Ναι, σκέφτηκε να βάλει τώρα ένα ψυχάκι να γαμάει ένα νεκρό και ο άλλος εδώ πέρα κάτω να χτυπάει το κεφάλι του πάνω στους τοίχους. Εντάξει, πιστεύω ότι... Λονίνη κι αυτή. Ναι, ότι πρέπει να είναι και αυτός τρελός. Παιδιά, θέλουμε να σας πούμε ότι και εμείς κάνουμε live stream διάφορα game όπως είναι το Call of Duty, όπως είναι το Outlast. Επίσης παίξαμε αυτές τις μέρες πάρα πολύ Outlast και το ευχαριστηθήκαμε πριν έρθει το DLC με το καλό. Πάρα πολλά παιδιά, πάρα πολλά. Θα κάνουμε κι άλλα live stream, οτιδήποτε. Και στο description θα σας αφήσουμε τα κανάλια μας
Από κάτω. Θα σας αφήσουμε και την σελίδα μας στο Facebook Greek Twitch Streamers, να μπείτε μέσα, να κάνετε ένα like, να ενημερώνεστε για τα live stream που θα γίνονται, γιατί εκείνη την ώρα που θα γίνονται τα post, εκείνη την ώρα θα γίνονται και τα live stream. Όχι μόνο από εμάς, από διάφορους Έλληνες streamers, και απλά πιστεύω ότι θα είναι μια καλή εμπειρία όχι μόνο για μας, για όλους μας, να δούμε νέα παιχνίδια, νέα άτομα, να γνωρίσουμε καινούργια άτομα. Ακριβώς, παιδιά. Και που ξέρεις, μπορεί στην πορεία να τύχει κάποιος να συναντηθούμε για ένα καφέ, οτιδήποτε, ρε παιδί μου. Οι Greek gamers, να το πω έτσι. Επίσης, παιδιά, άμα κάνετε και εσείς live stream, να μπείτε στην ομάδα μας, να δημοσιεύετε τα live stream, επιτρέπετε τα πάντα. Ναι, θα σας δώσουμε και θα αφήσουμε και τα Facebook μας από κάτω, να μπορείτε να μας κάνετε add. Για οτιδήποτε άλλο θέλετε, κάποιο live stream, να μιλήσουμε Skype, να γνωριστούμε, το οτιδήποτε. Τα πάντα, τα πάντα. Τάκη, να δώσει, φίλε, κάτω και τα tweets μας, να μας κάνουν follow, παιδιά, εφόσον θέλουν, έτσι. Και άμα έχετε και εσείς Twitch, θα μας ευχαριστούσε πολύ να μας το αφήσετε σε comment κάτω από το YouTube, να μπούμε και εμείς, να δούμε το live stream σας, να σας φέρουμε κόσμο, να το κάνουμε ένα share, ένα follow. Να μας πείτε, παιδιά, τι παιχνίδια θέλετε να παίξουμε στη συνέχεια, στο βίντεο, στο YouTube, στο κανάλι μας. Να ξέρετε ότι κάποια στιγμή θα κάνω walkthrough και το Call of Duty. Να ξέρετε, θα κάνω walkthrough και το Call of Duty, το Modern Warfare το 3. Ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι. Βασικά όχι ένα παρά, ένα αρκετά καλό παιχνίδι. Τάκη, το έμαθες, ρε φίλε, το καινούργιο το Call of Duty? Το Ghost. Όχι, το άλλο, το καινούργιο που θα βγει. Δεν θυμάμαι ακριβώς το όνομα, μπορώ να πω μαλακία. Αλλά το καινούργιο Call of Duty που βγαίνει στις 4 Νοεμβρίου για PlayStation 4, PC και PS3, Xbox 360 και τα λοιπά, θα διαδραματίσει, μια πίστα δηλαδή θα διαδραματίζεται στην Ελλάδα. Θα είναι ένα νησί της Ελλάδας, ακριβώς όπως θα πούνε, μια πίστα θα είναι της Ελλάδας που μάλλον θα είναι η Μύκονος, εκεί πέρα που πήγανε και το τραβήξανε. Έχουν βγάλει και game ελληνικό. Το Arma 3. Ναι, το Arma 3, όποιος θέλει να μπορεί να το βρει στο The Pirate Bay παντού, το οποίο διαδραματίζεται στην περιοχή μας, στη Λίμνο. Στη Λίμνο, εδώ πέρα που είμαστε εμείς, παιδιά. Εδώ πέρα που είμαστε εμείς είναι ένα πάρα πολύ καλό παιχνίδι. Τα παλιά τα χρόνια, έτσι, μην φανταστείτε τώρα με τα σχολεία, όλα αυτά. Να ξέρετε, εσείς θα πάτε από το παράθυρο, εγώ θα δοκιμάσω να τον περάσω έτσι κατευθείαν. Μην κάνετε αυτό, γιατί με μία αυτό θα μας χτυπήσει που σοφάτε. Απλώς εγώ τον είναι ψολαράς αυτός. Ναι, τον κάνω να βαρέσει μόνο και μόνο για να καταφέρω να τον περάσω, γιατί βαριέμαι να περπατάω και να σκαρφαλώνω από αυτές τις μαλακίες. Πραγματικά δοκιμάστε το να το παίξετε βράδυ. Όπως εμείς τώρα δοκιμάστε το να το παίξετε βράδυ. Είναι πραγματικά πολύ τρομακτικό. Είναι αλλιώς να το βλέπετε και αλλιώς να το παίζετε. Μπορεί να το βλέπεις και να γελάς και να τρομάζεις, να γελάς με τον τρόμο του άλλου, αλλά αν το παίζεις εσύ και είσαι σε ψυχολογία down. Όχι down, δεν το λες down, έτσι κι αλλιώς, σε μια φυσιολογική ψυχολογία και είσαι σε απόσταση από την υπολογιστή, από την οθόνη σου στο PlayStation, παιδί μου, της τηλεόρασης, 1 μέτρο και είναι full σκοτάδι και το μόνο που βλέπεις είναι αυτό, είναι εντελώς αλλιώς τα συναισθήματά σου εκείνη την ώρα, το πώς θα νιώσεις, το οτιδήποτε. Παιδιά, όσοι βλέπετε trailer, thriller, βασικά όλοι θα βλέπετε, όπως βλέπουμε και εμείς οι ιδιότητες, thriller. Στα thriller, όπως ξέρετε, δεν τρομάζετε πάρα πολύ, σε κάτι τρομάζετε. Στο Outlast, παιδιά, μπαίνετε μέσα στο παιχνίδι. Ακούτε την αναπνοή του παίχτη που έχουμε, του δημοσιογράφου, και είναι σαν αληθινή. Έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά εκεί πέρα στη Red Barrels. Και ας είναι και ένα απλό παιχνίδι που στο PlayStation 4 κοστίζει και στο PC βέβαια κοστίζει 19 ευρώ και το DLC θα κοστίζει 10 ευρώ, ξέρω εγώ. Έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά εκεί πέρα στη Red Barrels. Η Unreal Engine είναι πάρα πολύ παλιά μηχανή γραφικών και το βλέπουμε εδώ πέρα και στο PC και στο PlayStation 4 να έχουν κάτι πάρα πολύ όμορφα γραφικά. Τι να πω, έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Βασικά μόνο η θεματολογία του παιχνιδιού, το πώς είσαι
Η Βακλάνα. Ναι, το είπα. Το πώς είσαι, το πώς ακούγεται, όλα μέσα στο game είναι καταπληκτικά. Είναι καταπληκτικά. Το πώς ακούγεται το ήχος εκείνη την ώρα που θα σε κυνηγήσει, το πώς ακούγεται η ανάσα του δημοσιογράφου, είναι όλα εξαιρετικά. Για μένα κάνανε καλή δουλειά. Προσωπικά. Παιδιά, να περιμένετε και το δικό μου στο κανάλι να κάνω ένα βίντεο με τον Dykes the Greekman. Είναι πάρα πολύ ένα καλό παιδί, πολύ καλό παιδί είναι. Όπως με αφήνετε, με κάλεσε και αυτός στο δικό του βίντεο να κάνουμε ένα βίντεο, να κάνουμε ένα walkthrough. Έτσι θα κάνω και εγώ στο κανάλι μου. Θα τον ευχαριστήσω και εγώ που με κάλεσε εδώ πέρα. Τίποτα, απλώς. Να είμαστε μια παρέα. Ναι, όλοι. και να περιμένετε ότι σίγουρα θα κάνω και άλλα walkthrough άμα βρω κάποιον Έλληνα streamer ο οποίος ενδιαφέρεται για οτιδήποτε παιχνίδι, όχι μόνο για να είναι μέσα, για να γνωριστούμε και να γνωρίσει και τα παιδιά, το οτιδήποτε. Ναι, εδώ πέρα αυτό το μέρος, συγγνώμη που θα με βλέπετε να πέφτω σχεδόν συνέχεια, αλλά δεν ξέρω για ποιο λόγο στο PC μου, όχι στο δικό μου μόνο, σε γενικά δεν... Έπεσε. Δεν πηδάει καλά. Δεν πιάνεται, ξέρω εγώ. Μα συγχωρείτε παιδιά. Δεν τίποτα με τη 10η ευκαιρία. Είναι σαν να άμα κάτσω και κάνα βράδυ και το προσπαθήσω να το περάσω. Ένα όλο βράδυ. Κάτσε δηλαδή όλο αυτό το βράδυ να το κάνεις. Βασικά πρέπει να κάτσω να κάνω λίγο train τα άλματά μου στο Outlast. Δεν ξέρω πώς ακόμα το περνάς, δεν μπορώ να καταλάβω. Άλλοι το περνάνε κατευθείαν και εγώ πάντα δυσκολεύομαι και πέφτω κάτω. Περισσότεροι θα κράζουν και θα λένε δεν ξέρεις να παίζεις ή το οτιδήποτε. Όχι, δεν είναι το ότι δεν ξέρω να παίζω. Είναι το παιχνίδι με δυσκολεύει. Τον τρολάρει παιδιά. Ναι, με τρολάρει το ίδιο το παιχνίδι. Φανταστείτε. Εδώ πέρα βλέπεις με ψυχάκιδες με αίματα κάτω από τα κρεβάτια να κρύβονται λες και θα τους φάω. Και να ξέρεις ότι άμα είσαι ένας γνήσιος Έλληνας gamer, η γλώσσα σου πάντα όταν θα παίζεις και όταν θα μιλάς θα τραυλίζει. Αυτό να το ξέρεις. Ας μιλήσουμε τώρα παιδιά λίγο για απατεωνιές. Για απατεωνιές, τι εννοείς απατεωνιές? Ενώ μία λέξη. Xbox One. Xbox, που δεν υπάρχει πιο fail Xbox στην ιστορία των Xbox. Παιδιά, άμα εμένα προσωπικά θα ήθελα να έπρεπε να διαλέξω Xbox 360 ή Xbox One, θα διάλεγα δαγκωτό Xbox 360. Ναι, Xbox 360, σας συνιστώ, μην πάρετε Xbox One, είναι το πιο fail Xbox που έχει βγει πραγματικά. Μην κάνετε τη δοκιμή σας και πάρετε το Xbox One ούτε για να το δοκιμάσετε. Ούτε για δείγμα παιδιά, ούτε για δείγμα. δείγμα. Να πάρεις ένα PlayStation 3 χίλιες φορές από το να πάρεις Xbox One, για μένα. Παιδιά, το Xbox One είναι μεγάλη κορυδία. Ήδη τώρα που πριν λίγες μήνες πρόσθεσε το Twitch και το Ustream, ενώ το PlayStation 4 το έχει από την αρχή αυτά. Δεν θα ήθελα να σας πω εντάξει, ότι έχει προβλήματα το Twitch στο Xbox 360, έχει πάρα πολλά προβλήματα, έχει λίγα παιχνίδια, το μεγαλύτερο game που θα τρέξει σε Xbox One θα είναι 900p, ούτε καν 1080 όπως το PlayStation 4, ούτε καν. Οπότε σας συνιστώ, αν θέλετε, συγγνώμη Θοδωρή, αν θέλετε να πάρετε μια κονσόλα το οτιδήποτε, πάρτε PlayStation 4. Είναι μακράν καλύτερο, πιστεύω ότι θα ευχαριστηθείτε πιο πολύ τα games σας. Εννοείται παιδιά αυτό, και σε 1080p πάντα 1080p, δεν πέφτει κάτω. Αν θέλετε να κάνετε stream, θα κάνετε πραγματικά stream με το νέο update που έκανε το PlayStation 4. Πιστεύω ότι όχι μόνο θα χορτάσει το game,
Θα το λατρέψετε πραγματικά. Οπότε... Μπορεί να κάνω κάνα βίντεο με τον Takis the Greekman στο κανάλι μου τώρα, μία από αυτές τις μέρες, με το streaming, να σας δείξουμε πώς κάνουμε live stream, να σας πει ο Takis που είναι πιο έμπειρος από PC, να σας δείξει πώς κάνει live stream από PC, γιατί εγώ από αυτά δεν ξέρω, ξέρω μόνο από PlayStation 4. Θα κάνω ένα tutorial, πώς το μπούτσο λέγεται. Live stream, πώς θα μπορείς, ρε παιδί μου, με διάφορα προγράμματα, με το XSplit Gamecaster, και με το OBS, XSplit Broadcaster και με το OBS. Με το OBS θα κάνω απ' όλα. Στο Xbox One, παιδιά, να κάνεις live stream σε Twitch και Ustream είναι με πάρα πολύ μεγάλη διαδικασία. Εγώ μόλις, θυμάμαι, να σας πω γενικά τα πράγματα. Από ότι άρχισαν όλα, πως έκανα το πρώτο μου live stream στο Outlast. Όλα άρχισαν, παιδιά, έκανα ένα live stream το απόγευμα, 5 η ώρα το απόγευμα. Επειδή φοβόμουν να το κάνω βράδυ και τέλος πάντων. Πατάω το share button στο PlayStation 4 που είναι αριστερά πάνω από το touchpad. Το πατάω, μου λέει θες να επιλέξεις Twitch ή Ustream. Είναι δύο εικονίδια. Πατάω εγώ το Twitch TV, μου λέει πρέπει να φτιάξεις ένα account και το όνομά σου και ένα κωδικό, 2 λεπτάκια. Το κάνω 2 λεπτά, το πατάω, μετά μου λέει θες να το δημοσιεύσεις στο Facebook. Πατάω το tick, το δημοσιεύω, μπήκανε 12-15 άτομα, όσο μπήκα δεν θυμάμαι παιδιά, δεν έχω καλή μνήμη. Τώρα ένας μαλάκης δεν τριγάει λεπτάκι. Ναι, αυτή τη στιγμή μας κυνηγάει ο χοντρός, αλλά δεν πειράζει ο χοντρέ, επειδή έχουμε πιο γρήγορος από σένα. Σου κάνω μια ποδιά πίσω από την πλάτη σου και φεύγω. Θέλω να σου πω παιδιά ότι στο Xbox πρέπει να κάνεις πάρα πολύ μεγάλη διαδικασία. Το Twitch έχει πρόβλημα στο Xbox και στο Ustream. Γενικά τα πράγματα είναι μπουλούκι. Γι' αυτό παιδιά σας συνιστώ δαγκωτό PlayStation 4, βασικά δεν ξέρω γιατί η Microsoft... μίλα τα και πες μου. Ή αν θέλετε τόσο πολύ να κάνετε ένα live stream, αν έχετε ένα, δεν το λες αρκετά καλό PC, το λες ένα μέτρο Ακριβώς. PC, Ακριβώς. μπορείτε απλά, θα σας δώσω το κανάλι μου, θα σας το... όχι fuck με έπιασε. Άσε με ρε push τι κάτω. Άσε με ρε γάμι τι κάτω, πού με είδες. Θα σας δώσω το κανάλι μου, θα σας δώσω το φουμπού μου, θα σας δώσω το Skype μου, όλα από κάτω. Αν θέλετε να με κάνετε... description. Ναι, θα με πιάσετε. Να με κάνετε ad, να σας βοηθήσω, θα κάνω και ένα tutorial, να σας πω ρε παιδί μου πως μπορείτε να κάνετε ένα μέτριο live stream από το PC. Ετάκι, να το κάνουμε μαζί ρε το live stream. Ναι. Επίσης παιδιά, άμα ήταν να επιλέξετε απέναντι σε ένα Xbox One και ένα καλό PC, εννοείται πως θα διαλέγατε το PC σας. Εννοείται αυτό, ένα PC, καλό PC, με μια καλή κάρτα γραφικών και επεξεργαστές στα full. Προτιμώ να φτιάξω το PC μου και να δώσω ένα 500-600 παραπάνω. Αλήθεια παιδιά, προτιμώ να το φτιάξω παρά να πάρω το Xbox One. Μπήκα μόνο να το δω, εμφανισιακά δεν μου αρέσει καθόλου, είναι σκέτη μούφα. Για μένα προσωπικά. Στο θέμα γραφικών, από τη στιγμή που βλέπω ότι το PlayStation 4 που νομίζω το Xbox βγήκε πιο μετά από το PlayStation 4, σωστά. Βγήκαν την ίδια περίοδο βγήκαν. Βγήκαν την ίδια περίοδο και όπως όλοι ξέρουμε, σαν Xbox πρέπει να είναι, αν όχι το καλύτερο, να είναι σχεδόν ένα κλικ παραπάνω καλύτερο από το PlayStation 4. Πρέπει. Όπως το Xbox 360 είναι αρκετά καλό. Και πιο καλό το PlayStation 3, έτσι, εννοείται αυτό. Ναι. Πολύ καλύτερο. Οπότε άμα θέλετε να πάρετε κάποια κονσόλα, πάρτε ένα PlayStation 4 και αν θέλετε πραγματικά να πάρετε ένα Xbox, πάρτε ένα Xbox 360. Δεν θα χάσετε, πραγματικά. Παιδιά, δεν ξέρω γιατί η Microsoft έκανε αυτή την μπίπα, την παπαριά, να δώσει μαζί με το Kinect το PlayStation 4 ξεχωριστά, δεν το δίνει, αυτό ξέρω, και να το πουλήσει παιδιά 500 ευρώ, ένα 500 άρικο. Παιδιά, είναι μισό χιλιάρικο. Και η κονσόλα δεν μπορεί παιδιά να φτάσει και φτάνει μόνο τα 900p. Πόσο εξηγείται αυτό? Δεν το εξηγείς πραγματικά αυτό. Απλώς το Xbox One είναι ένα σφάλμα της φύσης. Πρέπει παιδιά να δουλέψουν εδώ πέρα οι developers.
Το Xbox One, παιδιά, άρχισε τώρα να κάνει τις πωλήσεις του μόνο από ένα παιχνίδι που λέγεται Titanfall, που είναι πάρα πολύ καλό παιχνίδι και το μόνο καλό του που έχει το Xbox One είναι επειδή το έχει αυτό το Xbox One, βγαίνει μόνο στο Xbox One, αλλά από του χρόνου το Titanfall 2 θα βγει και στο PlayStation 4, το διάβασα. Είναι πραγματικά... Άνοιξε κατευθείαν η πόρτα, δεν έπρεπε να πάω από πίσω. Έχω και το σκυλί μου εδώ. Μπορείτε να ακούσετε και το σκυλί. Έχουμε και σκυλίσιες φωνές εκτός από ανθρώπινες. Ναι, γιατί εντάξει τι να κάνω, ένα σκυλί το έχω. Αν και δεν πρέπει να ακούγονται δεύτερες φωνές, δεν πειράζει. Το πολύ μπορεί να έχετε κι εσείς κανένα σκυλί και να αρχίσει το σκυλί σας να επικοινωνεί με το σκυλί μου. Δεν είναι τίποτα το παράξενο, είναι ένα άκρως φυσιολογικό πράγμα. Έχουμε ήδη ένα μισάωρο, θα πάμε μέχρι το γιατρό, πιστεύω θα αντέξουμε και μετά θα κλείσουμε και θα κάνουμε το δεύτερο walkthrough. Το δεύτερο walkthrough θα είναι εκεί πέρα που περνάμε τον γιατρό. Εμείς τώρα θα πάμε μέχρι εκεί πέρα που είναι ο γιατρός. Εμείς θα πάμε μέχρι εκεί πέρα που είναι ο γιατρός, σωστά? Ναι, μέχρι εκεί που είναι ο γιατρός, την ώρα που θα σου πω, την ώρα που θα... Κάτσε και σκάλωσα τώρα γιατί κάτι με ρώτησε η μάνα μου, λοιπόν. Σκάλωσα. Λοιπόν, την ώρα που θα πάμε στο γιατρό... Θα το σβήσουμε. Ναι. Θα το κλείσουμε και θα ξεκινήσουμε το δεύτερο walkthrough. Αύριο να ξημερώσει είναι το καλό. Ναι, γιατί έχουμε και δουλειές, έχουμε να πάμε και για ένα καφέ. Σας συνιστώ, όσο gamers και να είστε, μην αποφεύγετε τους καφέδες με γκόμενες. Είμαι φίλος. Θα βγει ο μπάσταρδος εδώ, αυτός ναι τρέχει να έρθει να με χτυπήσει, αλλά εγώ δεν μπορώ να το κάνω πολύ για να τον αποφύγω. Αυτός σε χτυπάει και φεύγει. Εγώ αυτό ξέρω. Όχι, μαλάκα με χτύπησε και δεύτερη φορά. Ναι, μπάσταρδος είναι. Γιατί νομίζω ότι θα το δείρω. Πραγματικά ο ήχος που ακούγεται μόλις σε χτυπάει το μπουπ. Και εδώ βλέπουμε ένα ψυχανόμαλο που κάνει μαραθώνιο, αλλά εξαφανίζεται που είναι. Εδώ κάπου φτάνουμε στο γιατρό, μάγκες. Εδώ πέρα δεν είναι η λίμνη, την πέρα στη λίμνη. Ναι, στη λίμνη με το τέτοιο. Ναι, την πέρασε, με το βουβάλι. Ναι. Οπ, να το έγινε και το save. Και τώρα φτάνουμε στο γιατρό. Θα το κλείσουμε, παιδιά. Ναι, για να είναι το πρώτο walkthrough μέχρι το doctor. Το doctor, το boost, το doctor. Ναι, και μετά το δεύτερο walkthrough θα είναι μάλλον μέχρι το τέλος, γιατί έτσι όπως το πάω πιστεύω πως θα το τελειώσω. Ακριβώς, παιδιά. Αν κρατήσει άλλο ένα μισάωρο και άμα κρατήσει όντως ένα μισάωρο, το άλλο walkthrough θα είναι αρκετά πολύ μικρό, οπότε πιστεύω πως δεν θα ευχαριστηθείτε καθόλου game, 10 λεπτά ή βίντεο το οτιδήποτε, οπότε θα το τελειώσω όση ώρα και να πάρει το δεύτερο walkthrough. Να περιμένετε, παιδιά, ένα μισάωρο θα είναι σίγουρα το δεύτερο. Ελπίζω, παιδιά, να είμαι και εγώ στο δεύτερο walkthrough. Θα είσαι. Εννοείται πως θα είμαι. Και σύντομα θα κάνουμε και άλλα. Μπορείτε, αν θέλετε, να μου γράψετε κιόλας κάτω από το βίντεο αν θέλετε να κάνω να ανεβάζω games και όσοι παίζουν LOL. Να κάνω π.χ. ένα recording, ένα game LOL, καλό game LOL, εννοείται όχι τα άχρηστα. Και να ανεβάζω και π.χ. μια φορά τη βδομάδα ένα game LOL. Πιστεύω ότι θα είναι και αυτό καλό, γιατί θα το βλέπουν και αυτοί που παίζουν LOL. Να μαθαίνουνε. Όχι να μαθαίνουνε ρε παιδί μου, απλώς κάποιοι που παίζουν LOL θα θέλουν να βλέπουν LOL ρε παιδί μου. Βλέπουν αρκετή βίντεο LOL, οπότε θα ήταν μια καλή ιδέα. Πείτε μας από κάτω. Άντε στο τέλος, επειδή είμαι καλό παιδί θα σας δείξω και τη μούρη μου.
Δεν φαίνεσαι ακριβώς στην κάμερα ακόμα. Όχι, δεν φαίνομαι στην κάμερα, δεν την έχω ανοίξει. Θα σας δείξω, να σας δείξω και τη μούρη μου να δείτε τη σκατόφατσά μου. Ναι, ξέρω, πρέπει να πάω από την άλλη να ανέβω. Ευχαριστώ που μου το υπενθυμίζεις. Αυτά τα άλματα μου τις πάνε πραγματικά. Αν μπορούσε στο Outlast να μην έχει άλματα να πηδάς από οπουδήποτε, θα το ευχαριστιόμουν περισσότερο. Και εδώ ναι, μας κυνηγάνε τα μπαστάρδια. Ετοιμαστείτε για free running. Τύφλα να έχουν οι παρτουράδες εδώ. Εσύ είπαμε μέχρι τον γιατρό. Ναι, εδώ πέρα είμαι γιατρός, να ξέρετε ότι θα το αφήσω. Αφού θα δείξει τώρα τον γιατρό αναγκαστικά. Έπρεπε να τους κάνουμε στο δεύτερο ρόλο. Τέλος πάντων. Πάμε. Παιδιά, μπορεί η φωνή μου να ακούγεται λίγο βαριά, αλλά δεν είναι βαριά η φωνή μου. Ναι, δεν είναι βαριά. Από τα Razer που φοράω αυτή τη στιγμή. Γιατί όπως σας είπα στην αρχή, την πρώτη φορά έπαιξα με Razer, χαίστηκα πάνω μου. Να μην είχε τόσο τέτοιο μπάσταρδο ήχο η Razer. Άμα το... Αυτός ο ήχος πραγματικά και τώρα που παίζω, που το ξέρω το παιχνίδι και ξέρω που να πάω, ακόμα με τρομάζει. Φανταστείτε, ακόμα με τρομάζει αυτός ο ήχος και... This is fucking awesome. Ακόμα με τρομάζει αυτός ο ήχος. Δεν ξέρω γιατί... Ναι, και τώρα αυτό που το είπε ο γιατρός, οπότε ετοιμαστείτε να πάμε πάνω στον γιατρό. Ορίστε, ενάτος και θα πεταχτεί μες στην πόλη μας. Λοιπόν, ελάτε να σας δείξω και τη μούρη μου. Ορίστε, να η μάμα μου. Το ξέρουμε για τον Μπούτσο, αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Αυτό που βλέπετε πάνω αριστερά είναι τα FPS του παιχνιδιού. Παίζω με χαμηλά FPS γιατί έχω ανοιχτό το recording και τραβάει αρκετή σύνδεση. Όσο περίεργο και αν σας φαίνεται. Οκ. Λοιπόν, εδώ θα σταματήσουμε το πρώτο walkthrough. Ευχαριστώ για όσους θα το δούνε. Ευχαριστώ τον Greek Gamer που ήταν μαζί μου. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για το Thanks the Greekman που με κάλεσε στο πρώτο βίντεο. Στο πρώτο βίντεο για το κανάλι του. Κάτω στο description θα αφήσω τα κανάλια μας. Θα αφήσω το site το οποίο μπορείς να κατεβάσεις στο Outlast. Θα σας αφήσουμε τις σελίδες μας στο Facebook. Θα σας αφήσουμε την ομάδα μας στο Facebook για να γίνετε μέλος εφόσον άμα θέλετε. Και σύντομα θα τα ξαναπούμε και στο δεύτερο walkthrough, το οποίο θα ανέβει όποτε ξαναβρω χρόνο να μπορώ να το κάνω, γιατί έχω αρκετά γεμάτο πρόγραμμα, κάνω κάποια live streamings. Αν θέλετε, στα κανάλια που θα σας αφήσω είναι το δικό μου και του Greek Gamer το κανάλι στο Twitch, να κάνετε ένα follow, ένα share το βίντεο, ένα like, οτιδήποτε. Λοιπόν, εδώ πέρα που θα μας πάει και να μας πατήσει τα μπουνίδια, θα το πατήσουμε μια παύση και θα συνεχίσουμε το επόμενο walkthrough, ή τώρα άμα μπορούμε να το κάνουμε, βασικά δεν θα προλάβουμε να το κάνουμε τώρα γιατί δεν έχουμε χρόνο. Οπότε όπως λες και εσύ, είναι by the way. By the way, ακριβώς, by the way. Είναι πραγματικά το μόνο μέρος που απεχθάνομαι εδώ πέρα. Εκτός από το ότι βλέπεις τον κόλο του, βλέπεις να σου κόβει το δάχτυλο
να σε, Είπαμε να μην κάνουμε spoiler. ναι, Κάπου. να σε βιντεοσκοπεί την ώρα που σου κόβει τα δάχτυλα και την ώρα που σου κόβει το δάχτυλο σου πατάει και πουνίδι. Λέει, στο δάχτυλο υπάρχει μια πουλιά. Αυτό ρε παιδί μου, έτσι για το κερασάκι στην τούρτα που λένε. Holier than thou, Bible thumping. No offense to the man, but I sometimes worry he might just be. Ας σοπάσουμε λίγο να ακούσουμε που του κόβει τα δάχτυλα και πώς τσιρίζει αυτή η φωνή. Είναι πραγματικά η δονή στα αυτιά μου. Λίγο παιδιά. Είναι πραγματικά η δονή. We're on to a more concrete faith now. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way. Murder in it is the simplest one, but what happens when all money is gone? Well, money becomes a matter of faith. And that's what I'm here for. Να το. Χλάτς, χλάτς. Make you believe. You paying attention? Πάρτα. Μπα. Don't pass that on me. There's a lot of Λοιπόν, εδώ να σας κλείσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, τα λέμε στο επόμενο μας βίντεο. Θα τα πούμε στο επόμενο walkthrough. Ίσως τύχει και κάνουμε και κανένα vlog για οτιδήποτε. Έτσι παιδιά. Καλό σας βράδυ, καλό σας απόγευμα. Γεια σας.